Διαφημιστικοί τύποι και πάλι μαζί σας. Ξέρω, σας λείψαμε. Πόσο τηλεοπτικός, Παναγία, πόσο τηλεοπτικός. Βγαίνει από μέσα μου αυτό, να ξέρεις. Έτσι, πάντα αξίζει να το πούμε τώρα που ξεκινάμε, ότι πάντα από μικρός ήθελα να είμαι μπροστά στα φώτα της δημοσιότητας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ψώνιο. Καλά πήγε αυτό. Μας άρεσε αυτή η εξομολόγηση του Νίκου, θα έλεγε κάποιος. Νίκο, ευχαριστούμε την εξομολόγηση. Για να γνωριστούμε ξανά πάλι και να σας πω ότι είμαι ο Νίκος από τους διαφημιστικούς τύπους και είσαι ο... Είμαι ο Λευτέρης από τους διαφημιστικούς τύπους, που βρίσκομαι Κρήτη. Εσύ που βρίσκεσαι? Εγώ βρίσκομαι Αθήνα. Τι θα πούμε σήμερα, με τι θα ασχοληθούμε, τι μας έχεις ετοιμάσει? Επιστροφή καθημερινότητα, μπαπ, εκεί μου τραβάς το χαλινάρι. Εγώ είπα σήμερα να είμαστε λίγο πιο χαλαροί, να μην θίξουμε κάποιο θέμα δηλαδή σημαντικό. Όχι. Έτσι κι εσύ εκεί, στην πρέσα και στην πίεση. Κοίταξε, αξίζει να πω ένα σχόλιο το οποίο άκουσα και η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ όμορφο αρχικά και θα το κολλήσω λίγο με αυτό που έχουμε να συζητήσουμε. Γενικά είχα ένα σχόλιο από μια κυρία η οποία μας ακούει κατά κόρον από την αρχή που είχαμε κάνει τα πρώτα podcast. Το σχόλιο ήταν ότι όντως ταιριάζουμε πάρα πολύ στο κομμάτι του λέμε. Να πούμε ευχαριστούμε στην κυρία που μας ακούει από την αρχή κιόλας, γιατί εντάξει, δεν μπορώ να έχει κάνει ονόματα Γολγοθά η κυρία. Δεν μπορώ να πω ποιος είναι, καθαρά για GDPR λόγους. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μας στηρίζει από την αρχή που ξεκινήσαμε τα βίντεο. Για όσους προλάβουν και πούνε όχι, δεν είναι η μάνα μου. Έτσι, το λέω. Εγώ αυτό θα έλεγα τώρα, να ξέρεις η μάνα. Να σε προλάβω, έτσι. Γιατί αν έλεγα κυρία τη μάνα μου, καταλαβαίνεις ότι δεν θα ήμουν εδώ στο επόμενο podcast. Αλλά πέρα από αυτό. Σωστό. Ακριβώς. Αλλά γενικότερα όντως άκουσα ένα πάρα πολύ όμορφο σχόλιο, το οποίο έλεγε ότι ταιριάζουμε πάρα πολύ σε vibes και γενικότερα στην επικοινωνία που κάνουμε και στο όλο έργο που κάνουμε εδώ πέρα. Δηλαδή που μεταφέρουμε την πληροφορία μας, τις γνώσεις μας, κάνουμε λίγο ένα chatting περισσότερο μεταξύ μας για να πούμε κάποια πράγματα ωραία και δημιουργικά με αυτά που κάνουμε. Οπότε μου είπε ότι ταιριάζουμε πάρα πολύ και ότι είναι λες και είμαστε δίπλα ο ένας στον άλλον. Δηλαδή ότι μιλάμε, όπως τώρα που μιλάμε, και είναι λες και είμαστε στο ίδιο γραφείο, δίπλα εγώ με σένα και έχουμε ανοιχτές τις κάμερες και συζητάμε. Που αυτό δεν ισχύει, γιατί όποιος μας ακούει και μας ακούει από την αρχή που έχουμε ξεκινήσει την όλη αυτή φάση του podcast, εγώ βρίσκομαι Αθήνα και ο Λευτέρης είναι στην Κρήτη. Οπότε καταλαβαίνετε υπάρχει μια τρομερά μεγάλη χιλιομετρική απόσταση σε αυτό. Παρόλα αυτά, όταν με το κάποιον, όπως το είπες και πριν λίγο πολύ σωστά, με κάποιον επικοινωνείς full, βγαίνει ένα πολύ σωστό αποτέλεσμα. Εγώ θα πω ότι αυτό που σχολιάζει ήταν και ένα στοίχημα όταν το ξεκινάγαμε, ότι πώς θα τα καταφέρουμε από Κρήτη, από Αθήνα Κρήτη κτλ. Οπότε το ότι στον κόσμο που μας ακούει δεν το καταλαβαίνει, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δεν ξέρω πώς το έχουμε καταφέρει. Εντάξει, δεν ξέρω πώς το έχουμε καταφέρει. Πολύ δύσκολο γενικά να στήσεις κάμερες, να πιάσεις βασικά πέρα από το τεχνικό κομμάτι, το ψυχολογικό, γιατί το να κάνεις attach με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τόσα χιλιόμετρα μακριά, έχει την καθημερινότητά του, έχει τη ρουτίνα του και πρέπει κατευθείαν να σμίξεις εκεί πέρα και να βγάλεις ένα podcast μιας ώρας που είναι τα περισσότερα επεισόδια μας. Καταλαβαίνετε ή αν δεν καταλαβαίνετε, καταλάβετε το. Είναι δύσκολο, έτσι. Οπότε, that's okay, χαιρόμαστε πάρα πολύ που γίνει τόσο τέλειο αποτέλεσμα. Πάλι πρέπει να γκρινιάξει με κάποιον. Δεν γκρινιάζω. Απλά σίγουρα η αλήθεια είναι ότι, είναι ωραίο να ακουστεί για σχόλια. Έτσι, Όχι, την ευχαριστούμε και εγώ. Άλλο ένα σχόλιο που θυμάμαι από πέρυσι που μας το έχει κάνει ένα παιδί είναι ότι τον βοηθήσαμε τόσο ώστε μετέπειτα που θα γίνει επαγγελματίας να γνωρίσει την αποφύγη που μου έχει μείνει, ρε παιδί μου. Οπότε θέλω να πω ότι τα σχόλια έτσι, τα πιο ιδιαίτερα τα θυμόμαστε, ασχέτως που τα κάπως και όντως τώρα που το λες, έχει περάσει ένας χρόνος που κάνουμε αυτό το podcast. Έτσι, και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Έτσι, θα ανοίξω και σαμπάνιες. Καλά, ηρέμηση. Μην αρχίσει να λες ότι κάνουμε ένα χρόνο podcast. Έχουμε σταματήσει τώρα τις μισούς μήνες. Απλά παίζουμε, μην πω τι παίζουμε. Εντάξει, Ναι, απλά το αφήνουμε εκεί. Αλλά έχει ξεκινήσει όλη η φάση και ψυχολογικά είμαστε κάτω, ξέρεις, όλοι από το κομμάτι ότι πάμε να κάνουμε podcast. Δεν το σώνω, συνεχίζω. Οπότε αξίζει λίγο να μείνουμε σήμερα σαν αφορμή αυτό το σχόλιο, να μείνουμε γενικότερα σήμερα στο κομμάτι ότι πώς λειτουργούν όλα πλέον εξ αποστάσεως και γενικότερα αν έχει βοηθήσει όλο αυτό το digital upscaling της τεχνολογίας, αν έχει βοηθήσει και τη δικιά μας τη δουλειά στο κομμάτι της διαχείρισης των πελατών, στο κομμάτι της δημιουργίας του υλικού, γενικότερα σε όλο αυτό που κάνουμε και αξίζει λίγο να μείνουμε εδώ πέρα γιατί έχω ακούσει και διόρθωσέ με κιόλας. Έχω ακούσει από πολλούς πελάτες, οι οποίοι είτε έχουμε συνεργαστεί
και συνεργαζόμαστε τώρα, έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, ότι υπήρχε μια περίοδος στη ζωή τους, την επιχειρηματική ζωή τους, που συνεργάστηκαν με άτομα και με agencies τα οποία ήταν εκτός του χώρου δραστηριότητας και του τόπου δραστηριότητάς τους. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ας πούμε ότι εγώ έχω μια επιχείρηση στην Αθήνα. Οκ. Και εσύ, ας πούμε, όπως το γνωρίζουμε, είσαι δημιουργός περιεχομένου, βιντεογράφος και έχεις την εταιρεία σου που ασχολείται με οπτικοακουστική κάλυψη και είσαι στην Κρήτη. Έτσι. Έχω ακούσει το ενδεχόμενο αυτό να έρθω εγώ σε σένα και να δημιουργήσει για μένα περιεχόμενο. Έτσι. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται Έτσι κάτω. γνωριστήκαμε, δεν είναι τέτοιο. Εντάξει, γνωριστήκαμε από άλλες συνθήκες, όχι Έτσι τόσο... γνωριστήκαμε, γιατί αποδέχτηκα να κάνω ένα project που ήταν Ναι. στην Αθήνα Ναι, και έτσι οκ. με αυτόν τον τρόπο γνωρίστηκα και με τον Νίκο. Οπότε αυτό που παραθέτεις προφανώς συμβαίνει. Ναι, αλλά φαντάσου Το ότι θέμα εσύ είχες είναι- έρθει εδώ. Έτσι, εγώ λέω και καλά ότι εγώ θα έχω την Το επιχείρηση. δικό μου κομμάτι πρέπει να είμαι on the field. Δεν γίνεται να το κάνω εξ αποστάσεως τόσο πολύ. Δηλαδή, αν δεν είμαι εγώ εκεί, δεν μπορεί να συμβεί. Οκ. Εκτός και αν κάνω εξ αποστάσεως coaching και το πώς να συμβεί. Το οποίο εντάξει δεν πετυχαίνει πολλές φορές. Οκ. Αυτό τώρα που αναφέρεις εσύ και λες να γίνει ας πούμε consulting και ουσιαστικά να υπάρξει μια συνεργασία από μια εταιρεία στην Κρήτη σε μια εταιρεία στην Αθήνα, συμβαίνει. Δεν είναι ότι δεν συμβαίνει. Προφανώς και συμβαίνει. Οκ. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όπως θες πείτε το, όπως θέλετε, πλέον δεν υπάρχουν σύνορα. Με το ίντερνετ και όλα αυτά, δηλαδή όπως το δικό μας παράδειγμα με το podcast, όπως και με την επιχειρηματικότητα, αν ένας επιχειρηματίας επιθυμεί να έχει μια συνεργασία με μια εταιρεία στην Αθήνα, λόγω και της φύσης της δουλειάς, που είναι, ρε παιδί μου, advertising agency κτλ., είναι εφικτό, δεν είναι αποτρέψιμο. Οκ, αλλά εδώ υπάρχουν και κάποια θέματα τεχνικά. Έτσι, να το πάμε κατευθείαν στο τεχνικό Όπως? κομμάτι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ έχω μια επιχείρηση, όπως σας είπα πριν, στην Αθήνα και θέλω το υλικό, επειδή είσαι πάρα πολύ καλό στη δουλειά σου. Όντως δεν είναι χορηγούμενο αυτό που λέω. Είσαι πάρα πολύ καλό στη δουλειά σου. Θέλω ουσιαστικά να μου αναλάβεις Νίκο. τη δημιουργία περιεχομένου. Έτσι. Οκ. Ωραία. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κάνουμε αυτή τη συνεργασία. Πώς θα έρθεις πέρα σε αυτό το πράγμα, δηλαδή θα πρέπει εσύ να έρχεσαι εδώ Αθήνα σε τακτά χρονικά διαστήματα, πώς? Κοίτα, σίγουρα θέλει πάρα πολύ καλό προγραμματισμό. Αν δεν έχουμε ένα πολύ καλό προγραμματισμό, δυστυχώς δεν θα πετύχει αυτό το πείραμα. Okay. Διότι όντως η φύση της δουλειάς που εγώ διεκπεραιώνω και εγώ ασχολούμαι, χρειάζομαι να είμαι εκεί. Okay. Πρέπει να είμαι σε αυτό το που βρίσκεσαι εσύ. Γιατί συνήθως δημιουργούμε και οπτικοποιούμε καταστάσεις ή ιστορίες, εξιστορούμε, οι οποίες συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή. Okay. Μιλάω τώρα για κάτι που είναι, ρε παιδί μου, περισσότερο live action. Αν πάμε σε κάτι το οποίο είναι τύπου διαφημιστικό, με την άποψη ένα διαφημιστικό, εκεί θα μπορούσε να πει κάποιος ότι μπορεί να γίνει και παραγωγή στην Κρήτη. Αν δεν απαιτεί κάποιο, ας το πούμε, σετ το οποίο είναι στην Αθήνα, δηλαδή να φαίνεται η Αθήνα, ας πούμε. Αλλά και πάλι μπορώ να σου βρω τρόπο να μην φαίνεται, να μην είσαι στην Αθήνα και να είσαι στην Αθήνα. Υπάρχουν τρόποι, δεν είναι αποτρέψιμο. Καταρχάς καταλαβαίνω ότι από ό,τι και με αυτά που μου λες, ότι είναι και κάτι το οποίο κάνουν και οι επιχειρήσεις στην Κρήτη. Δηλαδή, ενδεχομένως οι επιχειρήσεις στην Κρήτη που μπορεί να γνωρίζεις έχουν δώσει τη διαχείριση και γενικότερα την προβολή τους σε agency π.χ. Αθήνα, να πω. Ναι, συμβαίνει συχνά. Και ο λόγος δεν ξέρω πού οφείλεται 100% να σου πω την αλήθεια. Ίσως διότι θεωρούν ότι αν είναι από την Αθήνα κάτι, ας πούμε, είναι λίγο πιο θα έχει μεγαλύτερο legit. value. Ναι, θα έχει μεγαλύτερο value, συνεργάζομαι από Αθήνα, αυτοί εκεί αντιμετωπίζουν διαφορετικά την επιχείρηση. Άρα μπαίνει και καλά ένα τύπου τοπογραφικό φάση κριτήριο, ότι επειδή ο άλλος είναι στην Αθήνα τώρα και έχει γνωριμίες, έχει άκρες και όλα αυτά, θα κάνει καλύτερη δουλειά. Δεν νομίζω ότι έχει σχέση τόσο πολύ με τις γνωριμίες και τις άκρες, όσο με το ότι εσείς που δραστηριοποιείστε εκεί έχετε περισσότερο φάσμα δεδομένων. Δηλαδή αντιμετωπίζετε περισσότερο, έχετε μεγαλύτερη αγορά, ρε παιδί μου. Οπότε πρακτικά θα μπορείς να αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα το οποίο εγώ αντιμετωπίζω τώρα. Ας πούμε, εσύ μπορεί να το έχεις δει πριν 2 χρόνια, ξέρω. Λόγω του όγκου της δουλειάς. Το ακούω. Το ίδιο συμβαίνει και στο δικό μου τομέα. Δεν είναι μόνο στο δικό σου τομέα. Δηλαδή, πολλές εταιρείες που εγώ κάνω outreach, ρε παιδί μου, για να δημιουργηθεί μια γέφυρα επικοινωνίας κτλ. Πολλές φορές βρίσκομαι στο ότι
Ναι, έχουμε μια εταιρεία ήδη από την Αθήνα. Αναφέρομαι τώρα στο κομμάτι των μεγάλων παραγωγών. Δεν αναφέρομαι να πάω να κάνω 2 story και ένα reel. Εντάξει, μιλάμε Μμμ. τώρα για ντοκιμαντέρ, παραγωγές κτλ. Από αυτού του βεληνικούς. Συνήθως αντιμετωπίζω το ότι δεν ήξερα ότι υπάρχει, καταρχήν, Οκ. πρώτον, κάτι τέτοιο στην Κρήτη. Και δυστυχώς συνεργαζόμαστε ήδη από την Αθήνα. Βέβαια, όταν τους λες ότι σε Κρήτη υπάρχει αυτό το ότι ωραία, τέλεια, θα ξαναεπικοινωνήσουμε για κάτι, ξέρεις. Οκ. Εσύ τώρα περιγράφεις όμως για one-off υπηρεσία, δηλαδή τώρα το να φτιάξουμε να κάνουμε ουσιαστικά τη σχεδίαση για να βγάλουμε ένα διαφημιστικό, είναι μια one-off προβολή, μια one-off διαχείριση, μια υπηρεσία. Ωραία, ας φέρουμε λοιπόν το παράδειγμα ότι εγώ σαν διαφημιστική εταιρεία έχω αναλάβει έναν πελάτη, μια επιχείρηση η οποία είναι στην Κρήτη. Οκ. Και εδώ δεν μιλάμε ότι απλά θα πάω να κάνω ένα τηλεοπτικό βίντεο π.χ. και one-off υπηρεσία και τέλος. Ας πούμε ότι έχουμε αναλάβει την προβολή, τη διαφημιστική κάθε μήνα. Εκεί, Ωραία. προφανώς καταλαβαίνεις ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Ας πούμε, π.χ. η πρώτη δυσκολία. Πού θα Για πες μου μια ξεκινήσει να δυσκολία. γίνει η πρώτη επικοινωνία. Θα γίνει προφανώς διαδικτυακά. Έτσι από ό,τι καταλαβαίνουμε όλοι. Μετά το διαχειριστικό είναι το θέμα. Το θέμα της δημιουργίας του περιεχομένου. Το θέμα ότι πότε θα γίνονται meeting. Είναι λίγο κάποια πράγματα τα οποία, μπορεί να ακούγεται από τη μία εύκολο, αλλά λόγω του ίντερνετ πλέον, αλλά θέλει λίγο ένα σωστό monetize όλο αυτό το πράγμα, σωστά? Κοίτα, είναι αυτό που σου είπα στην αρχή. Χρειάζεται οργάνωση, ρε φίλε. Άμα δεν έχει μια οργάνωση και δεν έχει ένα κοινό σημείο αναφορά, ρε παιδί μου, ότι μπορείτε να υπάρξει αυτή η επικοινωνία που πρέπει να υπάρξει, προφανώς δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Δηλαδή, αν εσύ μου λες ότι θα κάνουμε meeting, ξέρω εγώ, 10 ώρα το πρωί και εγώ δεν μπορώ να μπω στις 10 και μπαίνω στις 12, προφανώς δεν θα δουλέψει εξ αποστάσεως συνεργασία. Οκ, Αναμενόμενο θα αλλά έλεγε. προσπαθώ λίγο να καταλάβω το λόγο ας πούμε, που μια επιχείρηση θα πάει να επιλέξει μια συνεργασία τόσο απομακρυσμένη. Γιατί, ναι, το Δεν καταλαβαίνω είναι ότι. τόσο απομακρυσμένη, ρε. Μα και στο εξωτερικό συμβαίνει αυτό. Δεν νομίζω ότι. Δηλαδή, παράδειγμα, εταιρείες μεγάλου βεληνικούς, ρε παιδί μου. Οκ, Παράδειγμα, Coca-Cola, ξέρω εγώ. Εντάξει. Τυχαίο παράδειγμα, αλλά είναι αυτό που συνήθως έχει στο μυαλό μας. Έχει το τμήμα της στην Ελλάδα, του marketing, οκ. αλλά το global τμήμα της εταιρείας προεδρεύει στην Αμερική. Κάποια πράγματα προφανώς θα κάνει αρμόδια και αυτόνομα η Ελλάδα, η Coca-Cola Ελλάδος τέλος πάντων, αλλά και μια βασική γραμμή την παίρνει και από την Αμερική. Οκ. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό που τώρα εμείς αντιμετωπίζουμε ως καθημερινότητα τα τελευταία, ξέρω εγώ, 7-8 χρόνια με τα social media. Αυτά τα προβλήματα, αυτοί αντιμετωπίζουν φαντάζομαι περισσότερα πριν το ίντερνετ. Δηλαδή, φαντάζομαι να συνομιλείς με fax, ξέρω εγώ. Καλά, εντάξει, Δηλαδή, δεν έχουμε ζήσει σε αυτήν την εποχή ή δεν δουλεύουμε σε αυτή την εποχή. εγώ Και δεν την χίλιες φορές έχω καλύτερα. σαν επιχειρηματίας, ούτε εγώ την έχω αντιμετωπίσει. Έχω ξεκινήσει μέσα στην εποχή του ίντερνετ, δουλεύω με το ίντερνετ, οπότε είναι κάτι το οποίο για μένα είναι καθημερινότητα, ας πούμε. Αλλά φαντάζομαι τώρα να μιλάμε δεκαετία 80 και να είσαι μια εταιρεία, ξέρω εγώ, όπως είναι η PlayStation, ξέρω εγώ, τα παιχνίδια που εμείς παίζαμε το 90. Φαντάσου, είχε PlayStation Ιαπωνίας, παρακαλώ, και είχε και PlayStation Ευρώπης. Οπότε φαντάσου τώρα πώς αυτοί οι δύο συνομιλούσαν. Είναι εφικτό, το θέμα είναι να θέλεις να γίνει. Και τώρα γιατί το κάνουνε, δεν ξέρω, εγώ θεωρώ ότι είναι αυτό που σου ανέφερα πριν. Αυτό το κομμάτι του ότι επειδή εσείς αντιμετωπίζετε εκεί λόγω μεγαλύτερης αγοράς περισσότερα πιο εύκολα τα προβλήματα, με την άποψη τα δέχεστε πιο εύκολα και σε μικρότερο χρονικό διάστημα από ότι εμάς, οπότε ίσως είναι κάτι το οποίο το άλλο το βλέπει και σου λέει καλύτερα να πάω Αθήνα γιατί θα το κάνει έτσι, ρε παιδί μου, με αυτόν τον Εντάξει, τρόπο. το ακούω από την έννοια, ρε παιδί μου, ότι είμαστε στην Αθήνα, είναι η πρωτεύουσα, ότι εδώ γίνονται τα περισσότερα events, παίρνεις πιο πολύ brainstorming από τα trendings εδώ πέρα που παίζουν. Οκ, Καλά, άσε τα trending και τα brainstorming. Ναι. Η Ελλάδα είναι η Αθήνα. Εντάξει, Οκ. οπότε Εντάξει, ναι ρε παιδί μου, ναι. Σε αυτό συμφωνώ. Σίγουρα, ας πούμε, μια επιχείρηση όλες οι θεωρεί. εταιρείες είναι εκεί, ό,τι συμβαίνει στην Αθήνα πρώτα και μετά γίνεται σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Εκτός στην Θεσσαλονίκη που συμβαίνουν και κάποια, ξέρω εγώ, τύπου η ΔΕΘ, που είναι η ΔΕΘ Θεσσαλονίκης, Ναι, οκ. αλλά και τώρα, ας πούμε, υπάρχουν κάποια προβλήματα. Αυτό είναι μια άλλη Ωραία. συζήτηση τώρα. Άκου να δεις όμως το εξής το ερώτημα που έχω. Ωραία, ας υποθέσουμε Παρακαλώ. λοιπόν ότι όλα λειτουργούν άρτια, ότι εμείς κλείνουμε μια συμφωνία εγώ σαν επιχείρηση στην Αθήνα με έναν βιντεογράφο, με έναν content creator, με μια διαφημιστική εταιρεία, στο κάνω switch αντίστροφα, στην Κρήτη.
Οκ. Και έχουμε μια συμφωνία η Ωραία. οποία είναι κάθε μήνα να κάνουμε κάποια πράγματα, κάποια δημιουργικά και όλα αυτά, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω που εκεί υπάρχει μια δυσκολία, θα πρέπει όλη η δημιουργία του περιεχομένου να μην είναι βασισμένη στο τι επιτάσσει, ας πούμε, π.χ. και επηρεάζει την αγορά π.χ. της Αθήνας, αλλά της Κρήτης, ας πούμε, για παράδειγμα. Έτσι, δηλαδή, ή Ε, αντίστροφα. Δηλαδή, για να μην μπερδέψει τον κόσμο, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι όντως εσύ θα πάρεις προσλαμβάνωσες από την Κρήτη. Θα πρέπει τις προσλαμβάνωσες όμως αυτές να τις φέρεις στα μέτρα της Αθήνας, σωστά? Αν θα μου δημιουργήσει περιεχόμενο εμένα. Σε έκαψα. Αυτό τώρα όχι, δεν με έκαψες. Η ερώτησή σου είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Το πρόβλημα είναι ότι εξαρτάται τη στρατηγική που θέλει να επιλέξει κάθε διαφημιστική εταιρεία να προοδεύσει. Οκ. Οπότε, ό,τι και να σου πω εγώ αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι κουραφέξαλα, γιατί η κάθε εταιρεία επικοινωνεί με τους ενδυνάμει και με τους νέους πελάτες που θέλει να βρει με διαφορετικό τρόπο. Ωραία, το Αυτό ακούω, το ακούω. αν δεν το ξέρει ένας βιντεογράφος, να του το πω ότι το content που δημιουργείται ή τα βίντεο που δημιουργείται ή οι φωτογραφίες που δημιουργείται πολλές φορές δεν πρέπει να κουμπώνουν στο στυλ σας, αλλά στο στυλ της εταιρείας. Που εκεί Εκτός μετά και αν λέμε ότι τι μας αρέσει να κάνουμε και αν αυτό τελικά μας αρέσει που το κάνουμε και. Σωστά, και επίσης για να περάσεις, εγώ τουλάχιστον αυτό που έχω καταλάβει, για να περάσεις το δικό σου στυλ, δηλαδή σαν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δημιουργικός, είναι πολλά περισσότερα από το ένα στυλ όσο το να δημιουργήσεις υπεραξία για τον brand σου. Είναι αυτό που λέγαμε την προηγούμενη φορά, από BRB κτλ. Πάντως, Είναι εξαρτάται τώρα. εγώ ξέρεις τι έχω ακούσει πάντως και μου έχει κάνει Για μεγάλη πες. εντύπωση. Έχω ακούσει πολλές επιχειρήσεις που λένε παρόλα αυτά ότι δεν θέλουν, ας πούμε, π.χ. να συνεργαστούν με κάποιον που είναι μακριά από την έδρα τους, γιατί χάνουν αυτό το approach το επικοινωνιακό, το κοντινό. Δηλαδή στη δουλειά μας, ας πούμε, μας βλέπουν σαν Εντάξει, δεξί τους χέρι. Οπότε είναι λίγο πιο κοίτα, δύσκολο αυτό. θα πω πάλι εξαρτάται το τι εταιρεία είσαι. Αν είσαι Οκ. εταιρεία εστίασης, προφανώς χωρίς να. Πώς να το πω τώρα, δεν το παίζω ξερόλας, ρε παιδί μου, αλλά αν είσαι μια εταιρεία εστίασης, μια καφετέρια, ένα μπεργκεράδικο, ένα γυράδικο, κάτι δηλαδή που είναι day to day, Μμμ. προφανώς δεν θα συνεργαστείς μαζί μου, όχι από θέμα ποιότητας και δουλειάς σου, από το ότι εσύ πρέπει να είσαι έναν άνθρωπο εκεί on the go. Δηλαδή, τον καλείς, ξέρω εγώ, την Τετάρτη μεσημέρι να έρθει να σου κάνει το project. Οκ. Είναι λίγο η αμεσότητα στη μέση. Οκ. Εξαρτάται λοιπόν το μέγεθος και το τι πεδίο και ποια είναι η αγορά σου ως επιχείρηση Μμμ. για το τι ανάγκες έχεις, τουλάχιστον στο κομμάτι το δημιουργικό. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος χρειάζεται εσύ υλικό να σου δημιουργήσει. Να αναφέρουμε ότι όντως ο Λευτέρης δεν έχει πιει καφέ και δεν έχει κάνει sponsor κάποιο καφέ καινούριο. Να σου αναφέρω ότι πριν απαντήσω στην ερώτηση που μου έκανες, ήπια καφέ. Αλλά επειδή τα Αχα, θέλει, παρακαλώ. λοιπόν, σήμερα έχουμε επιλέξει Gravity, μια πάρα πολύ καλή εταιρεία στο Ηράκλειο. Όποιος δεν την ξέρει να τη γνωρίσει, Gravity, πάρα πολύ καλός καφές. Θα πιω μια τζούρα Να το, χορηγικό και αυτό το βίντεο και δεν είναι. εντάξει, τι να κάνουμε, έχουμε κι εμείς τα πάθη μας, ρε παιδί μου. Το ακούω, Εγώ το ακούω. σαν άνθρωπος λειτουργώ με καφέ. Το Συγγνώμη ξέρουμε αυτό. αυτό το closing το απότομο. Παρακαλώ μπορεί να συνεχίζεις να λες αυτά που λες. Σε προσέχα. Δεν ξέχασα τι λέω. Δεν θυμάμαι καν τι λέγαμε. Ωραία, δεν πειράζει, θα το μιλήσω εγώ, επίτηδες το έκανα για να πάρω το λόγο. Και βάζω εδώ λοιπόν την δυσκολότερη ερώτηση που μπορεί να γίνει και θέλω την απάντησή σου, έτσι, γιατί είναι η πιο σημαντική ερώτηση από αυτά που κάναμε τώρα. Είναι ότι, υπάρχει λοιπόν αυτό το μείγμα συνεργασίας, έτσι. Εγώ, ας πούμε, επιχείρηση στην Αθήνα, εσύ δημιουργός στην Κρήτη. Πώς γίνεται λοιπόν η κοστολόγηση? Εδώ σε θέλω. Πώς γίνεται η κοστολόγηση? Δηλαδή, δεν θα σου πω με CRM μέλι και και όλα τυρί. αυτά. Ναι, οκ. Ναι, εσύ λοιπόν, σαν δημιουργός και εγώ σαν επιχείρηση, σε τι κριτήρια πάνω περιμένω να γίνει η κοστολόγηση? Δηλαδή, εσύ, ας πούμε, π.χ. που θα μου κάνεις την προσφορά σε μένα, έτσι, στο παράδειγμά μας, θα πας με γνώμονα τα κοστολόγια που λειτουργούν και υπάρχουν σε αντίστοιχα projects στην Κρήτη? Ή θα σκεφτείς ότι θα κάνεις μία πρόταση στην ενδυνάμει συνεργασία με το σκοπό ότι αυτή η συνεργασία είναι στην Αθήνα, οπότε μιλάμε για άλλα κόστη, για άλλα, ας πούμε, budget και. Σοκ.
Σε αυτό το σημείο να πούμε Παγωτό. ότι δεν έχει σχέση το που δραστηριοποιείσαι, η ποιότητα και η τιμή της δουλειάς σου, που είναι κακό να το λες τιμή της δουλειάς σου, δεν Η μου αρέσει να το λέω αξία. Η έτσι, αξία. η αξία της δουλειάς σου, δεν έχει σχέση το που προεδρεύεις και το που δραστηριοποιείσαι. Δηλαδή, εγώ με αυτό το mindset πρέπει να σημαίνει ότι αν πάω Σαντορίνη, Μμμ. επειδή θεωρούμε και την έχουμε στο μυαλό μας πάρα πολύ μεγάλη, ας πούμε, και πάρα πολύ ακριβή, τη Σαντορίνη πρέπει να ανεβάσω τις σημαίες μου 3 φορές. Άκου. Μπορώ να το υποστηρίξω αυτό? Πολύ σωστή η Όχι. τοποθέτησή σου. Η παραγωγή μου αξίζει 3 φορές παραπάνω? Αν αξίζει, κοστολόγησε 3 φορές παραπάνω. Οκ. Αν δεν αξίζει, κοστολόγησε όπως την κοστολογεί στην Κρήτη, όπως την κοστολογεί στην Αθήνα. Αυτή είναι η δουλειά σου, αυτή είναι η αξία της. Είναι πολύ Αυτές σωστή. οι Πολύ τύπου μπινιές, επειδή είμαι στην Αθήνα θα βάλω συν 200 ευρώ ή συν 300, μάλλον θα πληρώσεις τα εισιτήριά σου, θα επιστρέψεις και μέχρι εκεί θα είσαι. Κοίταξε, Δεν είναι λειτουργεί. πολύ σημαντικό αυτό που λες και όντως χαίρομαι που το έπιασες κατευθείαν και κατάλαβες την ερώτηση μου κατευθείαν και ήταν σωστή η τοποθέτησή σου, γιατί είναι και ένα μήνυμα προς τους αντίστοιχους π.χ. δημιουργούς περιεχομένου εκεί έξω, έτσι, ότι μην κάνετε μία πρόταση, ρε παιδιά, η οποία πάει βάση, να το πω πιο άκουμσα, της τζαμαρίας που βρίσκεται η επιχείρηση του πελάτη. Έτσι. Να πάει βάση των δυνατοτήτων και των κριτηρίων που έχετε βάλει στη δουλειά που κάνετε, όπως πολύ σωστά είπε ο Λευτέρης. Το γεγονός δηλαδή ότι, ας πούμε, π.χ. θα πάτε να κάνετε μία συνεργασία με ένα brand στη Σαντορίνη, δεν σημαίνει ότι επειδή π.χ. οι Σαντορινοί βγάζουν λεφτά, θα πάω και θα χτυπήσω μία προσφορά στο Θεό, γιατί πολύ απλά θα μου τα δώσουν επειδή τα βγάζουν. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο γίνεται Το ότι καιρό. οι Σαντορινοί βγάζουν λεφτά, εμείς το λέμε. Τους Σαντορινούς δεν τους ρωτήσαν ποτέ. Ξεκάθαρα, Ξέρουμε, ξεκάθαρα. εντάξει. Απλά δυστυχώς Απλά το λέω, έχει δεν- ακουστεί ότι επειδή η Σαντορίνη είναι ψηλά οι εισρωές χρημάτων που παίρνει ο Εντάξει. κόσμος λόγω ότι είναι Και- ταξιδιωτικός προορισμός. Καταλαβαίνεις πώς πάει τώρα, το έχεις δει. να αναφέρω ότι δεν είναι μόνο το κομμάτι της δημιουργίας, είναι και το κομμάτι της δικιάς σου πλευράς. Επειδή θεωρείς, ας πούμε, σαν εταιρεία διαφημιστική, ότι εγώ έχω το πορτοφόλιό μου Σαντορίνη, πρέπει οι τιμές μου να είναι στο Θεό, ας πούμε. Ανάλογα το τι πρεσβεύει η δουλειά σου. Ναι, Αυτό οκ. που εσύ σαν επιχειρηματίας ή σαν εταιρεία μπορείς να υποστηρίξεις. Γιατί αν δεν το μπορείς να το υποστηρίξεις, συνήθως οι τιμές σου ανεβάζουν και κατεβάζουν προσδοκίες. Δηλαδή, αν εγώ κοστολογήσω μια δουλειά χ+2, σημαίνει ότι ο πελάτης περιμένει η ποιότητα της δουλειάς να είναι χ+2. Οκ. Αν την κοστολογήσω χ-2, περιμένει και η ποιότητα της δουλειάς μου να είναι -2. Αυτά είναι πράγματα τα οποία, αν είσαι καιρό στον κόσμο τον επιχειρηματικό, δηλαδή το βλέπετε και εσείς όταν πάτε στο σούπερ μάρκετ. Ας Δεν πούμε, πάω στο επιλέγεις... τα παίρνεις μέσω e-food, είσαι διαφημιστική. Εννοείται. Βοηθάω τους αντίστοιχους ανθρώπους συνεργάτες οι οποίοι κάνουν ένα πολύ ωραίο, ξέρεις, e-shop market και όλα αυτά. Ωραία. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ο Νίκος επιλέγει e-food market. Η Του Volt, αρέσει η με Volt αυτό. αντίστοιχα δεν έχει να κάνει. Όντως. Τώρα, πέρα από την πλάκα, όντως το πιστεύεσαι και το κάνεις? Κοίταξε, Αλήθεια? θα σου πω, τώρα όντως φεύγουμε από την κουβέντα, αλλά μιας και το αναφέραμε. Κοίταξε, το κάνω Δεν γιατί φταίω, εσύ με γύρωσες πάλι. Εσύ είπες Εντάξει, με τι... συγχωρείς, αλλά οκ, αξίζει να το πω και αυτό. Μου λύνει τα χέρια. Μου λύνει τα χέρια γιατί προφανώς ξέρεις το πρόγραμμά μου, δεν προλαβαίνω ούτε να πάω στη μία απόσταση. Δεν προλαβαίνω. μικρή. Δεν προλαβαίνω. Ναι, θα είναι το Είμαι ο μότο μου αυτό. Νίκος Θα είναι το μότο και μου δεν αυτό. προλαβαίνω. Φέτος στην τούρτα θα είναι δεν προλαβαίνω. Ξεκάθαρα. Ωραία, κοίτα, είδαμε ρε παιδί μου. Σου είπα εγώ τουλάχιστον τη δική μου φιλοσοφία και το πώς εγώ θα το αποκρινόμουν αν ήταν εξ αποστάσεως μια συνεργασία. Θέλω λίγο να μου πεις από την πλευρά μιας εταιρείας διαφημιστικής που δημιουργείται μια στρατηγική marketing όπου λέτε ότι ξέρεις τι χρειάζεται αυτό, χρειάζεται αυτό, χρειάζεται αυτό κτλ. Πώς θεωρείς ότι θα μπορούσε να δουλέψει αυτό το εξ αποστάσεως? Επίσης, δεν ξέρω αν σου έχει τύχει ποτέ να έχεις συνεργαστεί με εταιρεία εξ αποστάσεως. Εγώ, ας πούμε, με το παράδειγμα που σου είπα πριν, και έχω ανέβει και άλλες φορές στην Αθήνα με αυτή τη συνθήκη. Οκ. Οπότε το έχω κάνει. Δεν είναι ότι το έχω κάνει, απλά θέλει πάρα πολύ οργάνωση, όπως σου ανέφερα και πριν. Σε εσένα όμως δεν ξέρω. Για ξεκινά να μας τα λες ένα-ένα. Θα σου πω, ωραία ερώτηση συγκεκριμένη, δεν την περίμενα, ψέματα. Κοίταξε, τη δεδομένη στιγμή έχω, η αλήθεια είναι, ένεργους κάποιους πελάτες οι οποίοι είναι εξ αποστάσεως. Δεν χρειάζεται να πω ποιοι και πώς. Πώς λειτουργεί αυτό? Κοίταξε, αρχικά θεωρώ ότι το πιο δύσκολο ήταν στην αρχή. Λίγο γενικότερα η διαδικασία των calls,
Γιατί εντάξει, είναι και άλλες περιοχές, οπότε έχουν άλλα προγράμματα. Καταλαβαίνεις τώρα, το contact person δεν μπορεί να είναι στους ίδιους ρυθμούς που έχω εδώ στην Αθήνα, εγώ το καταλαβαίνεις. Γενικότερα εκεί ήταν το πιο δύσκολο. Τώρα στο καθημερινό και στο μηνιαίο calendar που κάνουμε εμείς και στη δημιουργία του περιεχομένου που, επειδή κιόλας οι περιοχές αυτές είναι λίγο πιο μακριά από την Αθήνα έως πολύ μακριά, οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει ευκολία το πετάγομαι με το μηχανάκι ή παίρνω τα μάξι και πετάγομαι να πάω να βγάλω 2-3 φωτογραφίες. Εκεί τι γίνεται? Ουσιαστικά υπάρχει μια καθοδήγηση από την ομάδα του Art Direction που έχουμε στην εταιρεία, που δίνει κάποιες κατευθυντήριες, ας πούμε, π.χ. στον αντίστοιχο φωτογράφο που βρίσκεται στην περιοχή εκεί και συνεργάζεται με την επιχείρηση, ούτως ώστε να βγει κάποιο υλικό το οποίο θεωρούμε εμείς, σύμφωνα με τον έλεγχο που έχουμε κάνει, ότι χρειάζεται ο αλγόριθμος του συγκεκριμένου accounts στα social media. Οπότε γίνεται ουσιαστικά μια δημιουργία περιεχομένου, πατώντας πάνω σε πράγματα τα οποία έχουμε πει εμείς σαν διαφημιστική εταιρεία, δημιουργείται το υλικό και μετά πάλι καλά έχουμε διάφορα tools όπως Google Drive, όπου εκεί ανεβαίνουν τα πάντα και γίνεται ένα διαμοίρασμα της πληροφορίας. Εντάξει, Έτσι. ο πελάτης αυτά δεν τα βλέπει ποτέ. Εσύ τα διαχειρίζεσαι, εσύ τα Ναι, βάζεις, ακριβώς, δεν είναι ακριβώς, κάτι που... ακριβώς. Αυτό τώρα έχει σχέση μεταξύ εμάς που είμαστε εταιρεία παραγωγής με εσάς που ουσιαστικά διαχειρίζεστε. Ακριβώς, πολύ σωστά. Εντάξει, εγώ αναφέρομαι στο κομμάτι πελάτη και εσένα. Ουσιαστικά όχι το μεταξύ μας, εντάξει, μεταξύ μας το ξέρουμε. Μπορούμε να τα αναλύσουμε σε άλλο podcast, αν κάποιος ενδιαφέρεται πώς μπορεί να συνεργαστεί ένας άνθρωπος εξ αποστάσεως. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, απλά με κόβει ξανά επειδή θέλει να βγει από πάνω. Σε κόβω ξανά, γιατί μου μπαίνεις πάρα πολύ τεχνικούς όρους. Εγώ θέλω, ρε παιδί μου, το πιο ρο κατάσταση. Είναι εφικτό. Θεωρείς ότι είναι ένα μοντέλο το οποίο δουλεύει? Είναι εφικτό, όντως. Θα πω ότι όντως δουλεύει. Έχει κάποιες δυσκολίες και σίγουρα όντως καταλαβαίνω και αυτό που λες, ότι αυτό που έλεγες και εσύ πριν λίγο με τους ανθρώπους στην Κρήτη, ότι εμπιστεύονται εταιρείες εκτός Κρήτης. Το ακούω και εγώ, ας πούμε, π.χ. που είμαστε στην Αθήνα. Το ακούω πολλές επιχειρήσεις να λένε ότι εντάξει, ήρθαμε σε εσάς γιατί όντως είστε στην Αθήνα, έχετε άλλες γνωριμίες, μπορείτε να μου φέρετε και έναν influencer που εγώ δεν έχω την επαφή. Είναι ok, ότι παίζει κάποιο παραπάνω προ, το παίζει. Έτσι. Εγώ θα πω ανάλογα την εταιρεία, μέχρι εκεί. Και το κλείνω εκεί. Και θα πω ότι ήταν ένα podcast πολύ ήρεμο αυτή τη φορά. Το προηγούμενο μας είχε πάει τάπα, αν θυμάμαι καλά. Κάνατε παράπονα όλοι σας και μαζεύτηκα. Δεν έκανα παράπονο. Εγώ ξέρω ότι όπου ήμουνα και βρισκόμουν με άλλους ανθρώπους μου λέγανε ο Νίκος λίγο νευριασμένος. Λέω, το προσπάθησα να τον ηρεμήσω λίγο. Όποιος το είπε αυτό προφανώς δεν με ξέρει, έτσι. Είμαι πάντα έτσι. Εγώ αυτό ακριβώς είπα, ότι παιδιά ο Νίκος είναι έτσι. Αγαπήστε τον για αυτό που είναι. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Να πούμε, παιδιά, ότι όντως κάνω μία δουλειά. Η αλήθεια είναι δεν χρειάζεται να ξαναγκρινιάξουμε και να πιάσω το ίδιο vibe. Όχι, σε παρακαλώ, να κλείσει το podcast. Τέλος, σταμάτα. Έχουμε πιάσει πάλι μπύρι. Εντάξει. Είσαι έτοιμος να κλείσουμε? Όχι, αλλά θα το υπομισθώ και αυτό σήμερα, γιατί και σήμερα δεν έχει ξεκινήσει από τα καλά. Την αρχή δεν έχει ξεκινήσει καλά. Οπότε θα κλείσουμε, γιατί συμπάσχω και θέλω να ηρεμήσεις. Πώς βρέθηκα να είμαι τώρα εγώ φάουλ στην συζήτηση? Φίλε, αυτό είναι το marketing. Αυτό είναι, ξέρεις. Ρε, το μαρκετία της καρδιάς μας, δεν θα τρελαθούμε. Λοιπόν, για την προηγούμενη περίπου μισή ώρα, στην παρέα σας, πω έχω γίνει ραδιοφωνικός, στην παρέα σας, για την προηγούμενη μισή ώρα, βρισκόταν οι διαφημιστικοί τύποι. Ο Λευτέρης και ο Νίκος. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ελπίζουμε να γελάσατε και να ήσασταν λίγο πιο χαλαροί και ήρεμοι. Περιμένουμε σχόλια. Γράψτε σχόλια. Γράψτε. Δηλαδή, μην με δείτε όπως μιλάτε την άλλη φορά και τρομάξτε. Μαγεία μου. Διαφημιστικοί τύποι out. Bye.